Κάθε χρόνο έχει γίνει παράδοση να αναρωτιόμαστε το ίδιο πράγμα. Γιατί το Πάσχα αλλάζει συνέχεια ημερομηνία? Γιατί δεν είναι σταθερό σαν τα Χριστούγεννα? Αυτή η μετακίνηση στο ημερολόγιο δεν είναι τυχαία, αλλά ούτε και αυθαίρετη. Κρύβει από πίσω της μια συναρπαστική ιστορία και ένα ταξίδι που ενώνει την αρχαία ελληνική αστρονομία, τις αποφάσεις της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας και έναν πανέξυπνο μαθηματικό αλγόριθμο. Μάλιστα, αυτός ο αλγόριθμος που τον έφτιαξε ένα από τα πιο λαμπρά μυαλά στην ιστορία, ο Καρλ Φρέντερικ Γκάους, μας επιτρέπει να προβλέπουμε την ημερομηνία του Πάσχα με απόλυτη ακρίβεια. Σήμερα λοιπόν θα αποκωδικοποιήσουμε μαζί αυτό το ερώτημα. Ένα ερώτημα που φέρνει κοντά τον ουρανό, την γη, την πίστη και τη λογική. Ας μπούμε λοιπόν κατευθείαν στο βασικό μυστήριο, στην ερώτηση που κάνουμε σχεδόν όλοι μας κάθε χρόνο. Γιατί το Πάσχα δεν είναι καρφωμένο σε μία ημερομηνία όπως 25 Δεκεμβρίου για τα Χριστούγεννα? Η απάντηση είναι πως το Πάσχα είναι εξ ορισμού μία κινητή γιορτή. Και αυτό δεν είναι κάποια σύγχρονη παραξενιά. Είναι ένα θεμελιώδης χαρακτηριστικό του, που έχει τις ρίζες του βαθιά στην προέλευσή του, συνδέοντας το άμεσα με το εβραϊκό Πάσχα και τους αρχαίους κύκλους της Σελήνης. Το κλειδί για να απαντήσουμε στο ερώτημα είναι ακριβώς αυτό. Η αλλαγή της ημερομηνίας δεν είναι καθόλου χαοτική, αλλά απόλυτα προβλέψιμη. Υπακούει σε έναν πολύ αυστηρό μηχανισμό. Φανταστείτε λοιπόν τον μηχανισμό σαν ένα αόρατο κοσμικό ρολόι, που συνδυάζει την κίνηση της Γης γύρω από τον ήλιο, την κίνηση της Σελήνης γύρω από τη Γη και μια σειρά από κανόνες που αποφασίστηκαν πριν από 17 ολόκληρους αιώνες. Για εμάς, η ημερομηνία μοιάζει απλώς να πηδάει από εδώ και από εκεί στο ημερολόγιο. Για έναν αστρονόμο όμως ή έναν μαθηματικό, ακολουθεί μια απολύτως προκαθορισμένη υπολογίσιμη πορεία. Στην ουσία, ο καθορισμός του Πάσχα είναι ένα πρόβλημα εφαρμοσμένων μαθηματικών που γεννήθηκε από μια θεολογική ανάγκη. Για να καταλάβουμε όμως πώς δουλεύει αυτό το ουράνιο ρολόι, πρέπει να γυρίσουμε τον χρόνο μας πολύ πίσω. Το ταξίδι μας πηγαίνει στο έτος 325 μετά Χριστόν, σε μια απολύτως κρίσιμη στιγμή για τον χριστιανισμό. Εκείνη την εποχή που λέτε, η ανάγκη για ενότητα στον χριστιανικό κόσμο ήταν τεράστια και ένα από τα μεγαλύτερα ζητήματα που δημιουργούσαν προβλήματα ήταν ότι οι χριστιανοί γιόρταζαν το Πάσχα σε διαφορετικές ημερομηνίες. Ο αυτοκράτορας Μέγας Κωνσταντίνος λοιπόν, θέλοντας να ενισχύσει την ενότητα της αυτοκρατορίας του, συγκαλεί την πρώτη Οικουμενική Σύνοδο στη Νίκαια. Εκεί, ανάμεσα στα τεράστια θεολογικά ζητήματα, οι 318 πατέρες που μαζεύτηκαν ασχολήθηκαν και με το πολύ πρακτικό, αλλά με τεράστιο συμβολισμό ζήτημα του Πάσχα. Το αποτέλεσμα δεν ήταν μια απλή συμφωνία. Ήταν ένας δεσμευτικός κανόνας που θα καθόριζε το χριστιανικό εορτολόγιο για τις επόμενες 2 χιλιετίες. Ο κανόνας της Νίκαιας ήταν ότι το Πάσχα θα εορτάζεται την πρώτη Κυριακή μετά την Πανσέλινο, που συμπίπτει ή έπεται της Εαρινής Ησημερίας. Ακούγεται απλό, σωστά? Στην ουσία του όμως είναι απίστευτα βαθύς. Ας τον σπάσουμε λοιπόν στα 3 βασικά του συστατικά. Πρώτον, η Εαρινή Ησημερία. Είναι το αστρονομικό γεγονός που σηματοδοτεί την αρχή της Άνοιξης, μια στιγμή κοσμικής αναγέννησης. Δεύτερον, η Πανσέλινος. Η πρώτη Πανσέλινος μετά την Ησημερία για να κρατηθεί η σύνδεση με το εβραϊκό Πάσχα. Και τρίτον, η πρώτη Κυριακή, η ημέρα που είναι αφιερωμένη στην Ανάσταση. Με αυτόν τον κανόνα, οι πατέρες της Συνόδου δεν όρισαν μια ημερομηνία. Έκαναν κάτι πολύ πιο έξυπνο. Αγκυροβόλησαν τη γιορτή στους αιώνιους κύκλους του σύμπαντος. Συνέδεσαν την πίστη με την αστρονομία. Ο κανόνας ήταν λοιπόν σαφής και βασισμένος στην αστρονομία. Το πρόβλημα όμως είναι ότι για να εφαρμόσεις έναν τέλειο ουράνιο κανόνα στον ατελή κόσμο των ανθρώπων, χρειάζεσαι εργαλεία. Και τα ημερολόγια είναι ακριβώς αυτό. Ανθρώπινα εργαλεία για να μετράμε τον χρόνο. Και όπως όμως όλα τα εργαλεία μπορεί να έχουν ατέλειες. Όταν λοιπόν διαφορετικές χριστιανικές παραδόσεις άρχισαν να χρησιμοποιούν διαφορετικά εργαλεία, δηλαδή διαφορετικά ημερολόγια για να εφαρμόσουν τον ίδιο κανόνα, τότε η ενότητα έσπασε και τα πράγματα έγιναν περίπλοκα. Εδώ ακριβώς βρίσκεται και η καρδιά της διαφοράς που βλέπουμε μέχρι και σήμερα. Η Ορθόδοξη Εκκλησία, για λόγους ιστορικής συνέχειας, συνεχίζει να χρησιμοποιεί για τον υπολογισμό του Πάσχα το παλιό Ιουλιανό ημερολόγιο, αυτό που είχε φτιάξει ο Ιούλιος Καίσαρας. Από την άλλη, ο δυτικός χριστιανισμός το 1582 υιοθέτησε το Γρηγοριανό ημερολόγιο. Μία διόρθωση που έκανε ο Πάπας Γρηγόριος ο 13ος, ακριβώς για να διορθώσει τα λάθη του Ιουλιανού και να φέρει την Εαρινή Ησημερία πίσω στην πραγματική της αστρονομική θέση, την 21η Μαρτίου.
Αυτή η διαφορά στον τρόπο που τα δύο ημερολόγια όριζαν την έναρξη της Άνοιξης είναι η κύρια αιτία που γιορτάζουμε ξεχωριστά. Ας δούμε λοιπόν λίγο καλύτερα αυτά τα σφάλματα. Το Ιουλιανό ημερολόγιο θεωρεί ότι ο χρόνος διαρκεί 365 και 1/4 ημέρες. Στην πραγματικότητα όμως είναι λίγο λιγότερο. Αυτή η μικρή διαφορά, περίπου 11 λεπτά κάθε χρόνο, μπορεί να μην ακούγεται σημαντική. Αλλά με το πέρασμα των αιώνων έχει συσσωρευτεί και σήμερα ισοδυναμεί με 13 ολόκληρες ημέρες. Ταυτόχρονα και η μέθοδος που προβλέπει την Πανσέλινο, που βασίζεται στον αρχαίο κύκλο του Μέτονος, έχει και αυτή ένα μικρό σφάλμα. Το αποτέλεσμα είναι εντυπωσιακό. Μερικές φορές ο ορθόδοξος υπολογισμός κάνει το Πάσχα να γιορτάζεται όχι με την πρώτη, αλλά με τη δεύτερη Πανσέλινο της Άνοιξης. Κάτι που πρακτικά παραβιάζει το αστρονομικό πνεύμα του αρχικού κανόνα της Νίκαιας. Έχουμε λοιπόν έναν αρχαίο κανόνα, δύο διαφορετικά ημερολόγια, αστρονομικούς κύκλους, συσσωρευμένα λάθη. Πώς μπορεί λοιπόν κάποιος να βγάλει άκρη μέσα σε όλη αυτή την πολυπλοκότητα? Εδώ είναι που έρχεται η ασύγκριτη δύναμη των μαθηματικών και η ιδιοφυΐα ενός ανθρώπου που μπορούσε να δει την κρυμμένη τάξη μέσα στο χάος. Εδώ μπαίνει στην ιστορία μας ο Καρλ Φρέντερικ Γκάους, ο πρίγκιπας των μαθηματικών. Ο Γκάους δεν ήταν απλά ένας επιστήμονας, ήταν μια διάνοια που άλλαξε ολόκληρους κλάδους των μαθηματικών και της φυσικής. Όταν ασχολήθηκε με το πρόβλημα του Πάσχα, είδε πέρα από τους κανόνες και τους πίνακες της Εκκλησίας. Κατάλαβε ότι όλη αυτή η διαδικασία μπορούσε να συμπυκνωθεί σε μια σειρά από μαθηματικές πράξεις. Κατάφερε δηλαδή να μεταφράσει την αστρονομία, την ιστορία και τη θεολογία στην παγκόσμια γλώσσα της άλγεβρας. Για να καταλάβουμε όμως τον αλγόριθμο του Γκάους, πρέπει να καταλάβουμε την καρδιά του, τον κύκλο του Μέτονος. Αυτή η εκπληκτική ανακάλυψη που έγινε στην Αθήνα του 5ου αιώνα π.Χ. είναι το κλειδί για να συγχρονίσουμε το ηλιακό έτος με τις φάσεις της Σελήνης. Ο Μέτον παρατήρησε κάτι απίστευτο. Κάθε 19 χρόνια οι Πανσέλινοι επιστρέφουν περίπου στις ίδιες ημερομηνίες. Αυτή η γνώση ήταν τόσο σημαντική που την είχαν ενσωματώσει στο μηχανισμό των αντικειθήρων, τον αρχαιότερο υπολογιστή του κόσμου. Ο αλγόριθμος του Γκάους λοιπόν είναι κατά κάποιον τρόπο η αλγεβρική έκφραση των γραναζιών αυτού του αρχαίου μηχανισμού. Ο αλγόριθμος ξεκινά με 3 απλές διαιρέσεις. Το μυστικό όμως δεν είναι το αποτέλεσμα, είναι το υπόλοιπο. Η μεταβλητή α είναι το υπόλοιπο της διαίρεσης του έτους με το 19. Αυτός ο αριθμός μας λέει σε ποιο σημείο του 19 ετούς κύκλου της Σελήνης βρισκόμαστε. Η μεταβλητή β είναι το υπόλοιπο της διαίρεσης με το 4. Αυτό μας βοηθά να παρακολουθήσουμε τα δίσεκτα έτη. Και η μεταβλητή γ το υπόλοιπο της διαίρεσης με το 7. Το γ είναι ο οδηγός για τις μέρες της εβδομάδας. Αυτοί οι 3 απλοί αριθμοί είναι τα θεμέλια πάνω στα οποία χτίζεται όλος ο υπολογισμός. Με βάση αυτές τις 3 μεταβλητές, ο αλγόριθμος υπολογίζει άλλες 2, το δ και το ζ. Το δ είναι το υπόλοιπο της διαίρεσης του αθροίσματος 19 επί α συν 16 με το 30, ενώ το ζ είναι το υπόλοιπο της διαίρεσης του αθροίσματος 2 επί β συν 4 επί γ συν 6 επί δ με το 7. Αυτές μας οδηγούν στην τελική εξίσωση, που είναι ένα πραγματικό αριστούργημα κομψότητας. Το πρώτο της μέρος, το δ-2, είναι ο μηχανισμός που εντοπίζει την ημερομηνία της Πασχαλινής Πανσελίνου. Το δεύτερο μέρος, το ζ-5, υπολογίζει πόσες μέρες πρέπει να προσθέσουμε για να φτάσουμε στην πρώτη Κυριακή. Αυτός ο απλός τύπος κάνει πράξη τον κανόνα της νίκαιας με μαθηματική ακρίβεια. Επειδή όμως πολλές φορές η θεωρία μπερδεύει, ας το δούμε και στην πράξη. Ας γίνουμε για λίγο μαθηματικοί και ας χρησιμοποιήσουμε αυτό το εργαλείο για να βρούμε την ημερομηνία του Ορθόδοξου Πάσχα για τη φετινή χρονιά. Πάμε βήμα-βήμα. Παίρνουμε το έτος 2026 και το διορíme με το 19. Αν κάνετε τις πράξεις θα δείτε ότι το υπόλοιπο είναι 12. Άρα έχουμε α ίσον 12. Διαιρούμε τώρα το έτος με το 4 και το υπόλοιπο είναι 2. Άρα β ίσον 2. Το διαιρούμε και με το 7 και το υπόλοιπο είναι 3. Άρα γ ίσον 3. Τέλεια. Τώρα βάζουμε αυτές τις τιμές στους πιο σύνθετους τύπους του αλγορίθμου που μας δίνουν τα εξής αποτελέσματα. Δ ίσον 4 και ζ ίσον 5. Στη συνέχεια βάζουμε αυτές τις δύο τιμές στον τελικό τύπο και έχουμε η ίσον δ-2 συν ζ συν 5. Οι πράξεις είναι πλέον απλές. Η ίσον 4-2 συν 5 συν 5, άρα η ίσον 2 συν 10 που μας δίνει το τελικό αποτέλεσμα 12. Επομένως, το αποτέλεσμα 12 σημαίνει ότι για το έτος 2026 το Ορθόδοξο Πάσχα θα γιορταστεί στις 12 Απριλίου. Οπότε, αν τη στιγμή που βλέπετε αυτό το βίντεο κάποιος γύρω σας ψήνει αρνί, μπορείτε να το επιβεβαιώσετε.
μέσα από μια αλυσίδα λογικών βημάτων που ξεκινά από την αρχαία αστρονομία και τελειοποιείται από τη σύγχρονη άλγευρα, απαντήσαμε με απόλυτη βεβαιότητα. Ας κάνουμε τώρα ένα βήμα πίσω για να δούμε τη μεγάλη εικόνα. Γιατί ο υπολογισμός του Πάσχα είναι κάτι πολύ περισσότερο από μια μαθηματική διαδικασία. Είναι ένα σημείο συνάντησης, μια εκπληκτική σύνδεση διαφορετικών τρόπων με τους οποίους προσπαθούμε να καταλάβουμε τον κόσμο. Της πίστης, της παράδοσης, της αστρονομίας και της μαθηματικής λογικής. Ένα απόσπασμα του μακαριστού Αρχιεπισκόπου Χριστοδούλου τα λέει όλα. Υπογραμμίζει μια κρίσιμη αλήθεια. Οι πατέρες της Συνόδου της Νίκαιας σκέφτηκαν επιστημονικά. Δεν διάλεξαν μια τυχαία ημερομηνία. Αντίθετα, θεμελίωσαν τη γιορτή πάνω σε ένα αντικειμενικό παγκόσμιο αστρονομικό φαινόμενο. Η πρόθεσή τους ήταν να συνδέσουν την πίστη με την ίδια την τάξη του σύμπαντος. Το ημερολόγιο ήταν απλώς το εργαλείο για να το πετύχουν. Σκεφτείτε λίγο αυτό το ταξίδι ιδεών που ακούστηκαν μέχρι τώρα. Έχουμε μία απόφαση που πάρθηκε στη νίκαια της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας, η οποία βασίζεται σε γνώση που αναπτύχθηκε στην κλασική Αθήνα. Εφαρμόζεται μέσω ενός ημερολογίου που έφτιαξε ο Ιούλιος Καίσαρας και τελικά κρυσταλλώνεται σε ένα κομψό τύπο από έναν Γερμανό μαθηματικό στην εποχή του διαφωτισμού. Ο αλγόριθμος του Πάσχα δεν είναι απλά ένας τύπος. Είναι ένα ζωντανό απολίθωμα της σκέψης που κουβαλάει μέσα του το DNA ολόκληρου του δυτικού πολιτισμού. Όλη αυτή η ανάλυση μας φέρνει σε ένα τελευταίο μεγάλο ερώτημα. Αφού είδαμε ότι η βάση του υπολογισμού είναι αστρονομική και οι διαφορές προέρχονται από την χρήση διαφορετικών μαθηματικών εργαλείων, δηλαδή ημερολογίων, μήπως ήρθε η ώρα να το ξανασκεφτούμε? Η διαφωνία, βλέπετε, δεν είναι θεολογική. Αφορά την ακρίβεια στη μέτρηση του χρόνου. Μεγάλοι οικουμενικοί πατριάρχες στο παρελθόν, όπως ο Αθηναγόρας και ο Δημήτριος, είχαν εκφράσει την επιθυμία για έναν κοινό εορτασμό. Το ερώτημα λοιπόν παραμένει. Σε μια εποχή που η επιστήμη μπορεί να προβλέψει τις κινήσεις των άστρων με απόλυτη ακρίβεια, μήπως το αληθινό πνεύμα της νίκαιας, δηλαδή η επιθυμία για ενότητα, μας καλεί να βρούμε μια νέα κοινή λύση? Μια λύση που θα τιμά την παράδοση αλλά θα αγκαλιάζει και την επιστημονική αλήθεια? Ένα ερώτημα που ενώνει το παρελθόν, το παρόν και ίσως το μέλλον της πίστης και της λογικής. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα like και μια εγγραφή στο κανάλι. Τα λέμε στο επόμενο.